ζωή ήταν μια ήσυχη ζωή. Οι φιλίες μας ήταν πραγματικά φιλίες. Το χειρότερο απ' όλα είναι ο τρόπος που μας αντιμετωπίσαν. Εδώ οι άνθρωποι τούτοι, μολονότι ήταν οι φτωχοί συγγενείς της Κύπρου, αμέσως θεωρούσαν ότι ήταν πλούσιοι και μας έβλεπαν αφιψηλού. Και σου λέει γιατί να επιστρέψουν οι υπόλοιποι πρόσφυγες να πιάνουν τις περιουσίες τους. Άρα θα πέσει η αξία των περιουσιών μας. Γυρίζαμε τις γειτονίες και δώσαμε τις σχολές. Τα ποδήλατα. Όταν φύγαμε, χαθήκαμε όλοι. Δεν είχαμε τίποτε. Ούτε ρούχα να φορήσουμε, ούτε είχαμε ένα ραδίο φορούσαμε. Πήγαμε και είχαμε τεράστια προβλήματα. Από τον τόπο μας, πλούσιοι, πάντοτε, και ήρθαμε εδώ πάυτο. Εγώ έφυγα με ένα Mercedes, το οποίο έχω τώρα και δεν το πουλάω. Να φανταστείτε, είχα δώσει μια προσφορά για να πιάσω μια ηλεκτρική εγκατάσταση και έδωσα τα μισά που έδωσαν το στην προσφορά και δεν μου έμεινε. Διότι ήμουν προσφύγας, δεν το ξέρω. Το κράτος μας κοροϊδεύει και όλοι οι άλλοι ότι κάποια ημέρα θα επιστρέψουν πίσω. Μας δίνουν ορισμένα περιθώρια του χρόνου ή στο 2 χρόνια να έχει. Μας περιμένουν μέχρι να πεθάνουν για να συμπεριλέψουν. Όταν φτάσαμε στο δημοψήφισμα του 2004, κατάλαβα ότι δεν μπορεί να ζει το Κυπριακό με ένα δημοψήφισμα για απόφαση που θα αποφασίσουν οι υπόλοιποι εκτός προσφύγων. Οι μη πρόσφυγες εγκερδίζαν οι περιουσίες τους και πολλαπλασιαστήκαν. Η Μόρφου είχε πολλές προοπτικές. Ήδη είχαν γίνει τα πρώτα σχέδια τότε από το Δημαρχείο για κάτι μερικά bungalows κοντά στη θάλασσα. Τώρα βέβαια έχουν μείνει. Και επειδή του Μόρφου πάντα συζητεί το να δοθεί, να μην δοθεί, να επιστραφεί, να μην επιστραφεί, έχει μείνει όπως ήταν. Βασικά δεν έχω κάνει τουρκοκύπρη, καμία επένδυση. Είδα τα έπιπλα μας, είδα τα πάντα μέσα, όλα ήταν μέσα, λες και είχα το κλειδί και το άνοιξα εκείνη τη στιγμή. Και αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση ήταν ότι η Τούρκισσα είχε τα στέφανα μου 36 χρόνια πάνω από το κρεβάτι, με το προσκυπτήριο του γάμου. Αλλά δεν μας τα έδωσε, τα ζητήσαν και δεν μας τα έδωσε και μετά από 1,5 χρόνο, 1 χρόνο περίπου, ήρθε ο Τούρκος και μου τα έφερε. Όταν έκανα το παράπονο, ήρθε ο Τούρκος και μου τα έφερε εδώ στο κατάστημα. Είχα ένα κατάστημα το οποίο το κάνω ζαχαροπλαστείο. Προχθές που πήγα, με κέρασε για πρώτη φορά και μου έδωσε και ένα το μικρό δισκάκι με γλυκά. Αυτός ο Ναχίτης, τον οποίο έκαναμε παρέα, κάποιος φίλος μου είπε ότι έπασχε από καρκίνο. Και είπα και εγώ σε κάποιο φίλο μας να μαζέψουμε λεφτά να του στείλουμε. Εμείς ζητούμε να πάμε πίσω. Τις περιουσίες μας δεν τις ξεβουλούμε. Είναι όρκος στους γονείς μας ότι θέλουμε να επιστραφούμε, να πάμε στον τόπο, εκεί που γεννηθήκαμε. Όταν πας για να βάλεις υποθήκη την περιουσία σου, εδώ και στην κυβέρνηση σου λέει ότι η αξία της είναι 0. Ενώ εκεί είναι μια απαράδεκτη κατάσταση. Εμένα με ρωτάς, όταν πήγα να δω την περιουσία μου, δεν μας έδινε τίποτε. Όλοι οι πίνακες ήταν στο σπίτι, οι πίνακες ζωγραφικής και εντύματα τα οποία κάνει η γυναίκα μου με το
με το χέρι της όταν ήταν νεαρή, 15-16 χρόνια, και δεν μας τα έδινε. Όποτε πηγαίνω, αντί να πηγαίνω, δεν μπαίνω μέσα στο σπίτι, στέκω απ' έξω και το βλέπω. Εγώ με τους μορφίδες τους Τούρκους είχαμε καλές σχέσεις. Θέλω να γίνει μια λύση, να πάμε στους τόπους μας, να πιάσουμε τις περιουσίες μας και οι Τούρκοι να έρθουν να πάρουν τις περιουσίες τους. Είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό το πράγμα. Διότι ο διαχωρισμός είναι ήδη υπαρκτός. Δεν μπορεί το 18% να εκμεταλλεύεται το 40% και την πιο καλύτερη περιοχή της Κύπρου. Αυτό είναι άδικο. Εφόσον αναπτυχθεί η περιοχή, θα επιστρέψουν και τα παιδιά μας, παρόλο που αποκατασταθήκαν στην περιοχή εδώ και στη Λευκοσία. Πιστεύω ότι στα πρώτα στάδια μπορεί να μην επιστρέψουν, μελλοντικά να επιστρέψουν. Τα παιδιά μας, κακά είναι τα ψέματα, μεγαλώσαν εδώ. Τα εγγόνια μας το ίδιο. Έχουν ζήσει εδώ, δεν έχουν ζήσει στο Μόρφο. Αν ήταν 5, 6, 7 χρονών, δεν σημαίνει ότι έξεραν τίποτα. Δεν μπορούν να ξεριζωθούν ξανά για να πάνε πίσω. Και αν πάνε πίσω, θα πάνε έτσι, θα έχουν το σπίτι για εξοχικό, για να περνούν τα Σαββατοκυριακά τους ή τις γιορτές τους. Να μην λέμε ότι, ναι, να πάμε. Να πάμε να κάνουμε τι από την αρχή. Μα είναι 38 σχεδόν χρόνια του. Δεν είναι αστεία. Και οι ντόπιοι αντιμετωπίσαν και αυτοί οι οικονομικά προβλήματα, διότι υπήρξε μια κατάσταση δύσκολη. Το κράτος στην αρχή δεν μπορούσε να σταθεί. Αλλά στη συνέχεια δεν μας έδωσε αυτά που έπρεπε να μας δώσει. Και για να σας πω ένα περιστατικό, είπαν ότι θα βοηθήσουν τους ελεύθερους επαγγελματίες να τους δώσουν έναν ποσό για να αρχίσουν δουλειά. Και πόσα ήταν το ποσό? 300 λίρες. Και όταν πήγαμε να πιάσουμε τις 300 λίρες, μας είπαν ότι πρέπει να βάλετε υποθήκη. Και τι θα βάλουμε υποθήκη? Τις περιουσίες μας δεν τους ελέγχουν στις κατεχόμενες περιοχές. Και μας είπαν πρέπει να βρείτε ένα δημόσιο υπάλληλο να σας εγγυηθεί. Εάν δεν είχες δημόσιο υπάλληλο να σας εγγυηθεί, δεν έπιανες τις 300 λίρες. Σου λέει να βάλεις το αυτοκίνητο σου υποθήκη. Αν δεν έχεις αυτοκίνητο, δεν σου λέει. Εγώ εργάστηκα στο εξωτερικό για 30 ολόκληρα χρόνια. Οι εμπειρίες που έχω ακούσει από την γυναίκα μου ήταν πάρα πολύ τραγικές. Ήρθαν εδώ, ξυπόλοιποι πολυλόγους, ξεκινήσαν από το 0, ενώ εκεί η περιουσία που ήταν τεράστια. Από εκεί και πέρα, με την πάροδο του χρόνου, εντάξει. Ανοίξαμε τις δουλειές μας εδώ και προσπαθούμε να επιβιώσουμε από μηδενική βάση. Η κόρη μου αυτή τη στιγμή, επειδή είναι σε μια ηλικία 11 ετών, δεν έχει ζήσει, δεν ξέρει. Απλώς της λένε τι γίνεται και τι έχει γίνει, αλλά δεν έχει την εμπειρία ούτε της προσφυγιάς, ούτε της ζωής, ούτε τίποτα.